Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο και σήμερα θα παίξουμε Grow a Garden και θα κάνουμε hatch 3 ολόκληρα παραδεισένια αυγουλάκια. Εξτραδάκι. Ωραία, πάμε τον πρώτο. Please butterfly. Α, δεν έχει butterfly αυτό. Ουρακοτάκο, τι είναι αυτό ρε. Πάμε, επόμενο φρούτο. Γιατί τόσο μεγάλο. Ναι ρε φίλε, ναι. Εξτραδάκια. Τον εξτραδακείο. Πόσο μπαταρία έχω, 4. Please, μη μη χόχτωπους. Ουρακοτάκο. Ωραία. Έχω dinosaur eggs. Θα τα βάλω αυτά να γίνονται hatch. Σε πόση ώρα γίνεται. 4 ουρούτσες. Το ξέρω μπρο. Ωραία, να δώσω αυτό το peacock. Δώσω εδώ. Α, και είναι τεράστιο. Είναι τεράστιο ρε μαλάκα. Είναι τεράστιο. Είναι μαλάκα. Είναι τεράστιο. Wait. Είναι τεράστιο. Μαλάκα δεν τεράστιο είναι ρε μαλάκα. Ντέσπα. Τι στο μπούτσο. Ωραία, ostrich. Α, δεν είναι ουρακοτάγκος. Στουρθοκάμιλος είναι. Γιατί ουρακοτάγκος. Ωραία. Take this pet, baby. Thank you so much. Okay, hi, baby. What are my quests for the day? Plant 5. Okay. Let me see. Ο Γιώργος Δέλ, παιδιά, συναντήσαμε φαν. Παιδιά, συναντήσαμε φαν. Γιώργος Δελής. Παιδιά, συναντήσαμε φαν Γιώργος Δελής. Με τον καλαμάρι από πίσω. Το Γιώργο το Δελή. Ρε μπρο. Το Γιώργο το Δελή. Άρα το Γιωργάρα Δελή. Το Δελιάνι. Τους κατά Δελιανίδη. Ναι, κάνω λίγο το full name του. Το λένε Γιώργο Δελιανίδη και είναι χοντρός. Όχι, εντάξει. Φυσικά και αυτό το παιχνίδι. Αυτό ήταν joke. Οκ. Βασικά δεν ξέρω, μπορεί να ήταν joke έτσι. Τα έχει πάρει τα κιλάκια τώρα. Έχει πάρει αρκετά κιλάκια τώρα τελευταία. Και δεν ξέρω, αρχίζω να αγχώνομαι. Ωραία, βλούβερι. Γάμο, γιατί μου λαγκάρει. Μάνιο αλένα. Ωραία, κάντα πλάντα εδώ, ξέρω εγώ, έτσι τώρα. Ο παλιός είναι αλλιώς, μαγκέ. Παναγιά μου και Χριστέ μου. Παναγία μου και Χριστούλη μου. Πάρτα όλα εδώ. Πάρ' τα λεφτά μου, πάρ' τα λεφτά. Άρα, εδώ πέρα είναι τα beautiful fireworks. Liberty Lily. Πάμε να δούμε ένα Liberty Lily προς τον Μπουτσουκά. Lily. Η Lily. Ποια είναι η Lily από εδώ. Σαν. Ξέρουμε όλοι σαν τη μοιάζει τώρα. Αυτό το για δω. Τι έχει τον garden του Γιώργου του Δελή. Μαλάκα, πως το έχει κάνει. Σαν ζούγκλα είναι μπρο. Φτιάξε τον garden σου. Αν του δεις αυτό το βίντεο, φτιάξε λίγο τον garden σου. Μα με σαν ζούγκλα. Τα έχει κάνει όλα απλά το άχρηστος. Δες εδώ, ό,τι έβρισκε το έβαζε. Τι είναι αυτό. Στορκίζομαι ότι έβρισκε το έβαζα. Δεν σου κάνω καμία πλάκα. Άμα το βλέπεις στο βίντεο, φτιάξε το λίγο τον garden σου. Δες πως είναι απλά. Δες.